Γεια σας φίλοι της ανακάλυψης και των ανιχνευτών μετάλλων. Σήμερα κοντά σας με το τέταρτο TikTok Live. Και λέγοντας TikTok, με μεγάλη μου χαρά βλέπω ότι φτάσαμε τους 7.000 συνδρομητές μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, πράγμα για το οποίο θέλω να σας ευχαριστήσω. Και στο σημερινό live θα υπάρχει ένα δωράκι. Μπορείτε να πείτε ότι ο Άι Βασίλης θα έρθει πολύ πιο νωρίς για κάποιον από εσάς. Ένας θα είναι ο τυχερός λοιπόν, ο οποίος θα κερδίσει αυτό το υπέροχο pinpointer. Αυτό θα γίνει βέβαια στην διάρκεια του live, λίγο πιο αργότερα. Θα έχω την ευκαιρία να μιλήσω για το χόμπι, να μιλήσω για τα μηχανήματα, για τους ανιχνευτές μετάλλων. Και να υπενθυμίσω, φίλες και φίλοι, ότι τρέχει ένας χριστουγεννιάτικος διαγωνισμός με ανάδειξη νικητή την Κυριακή 7 Ιανουαρίου, όπου μπορείτε να κερδίσετε 3 ανιχνευτές μετάλλων του STX 5. 3 ανιχνευτές αξίας 190 ευρώ. Ένας τυχερός νικητής μπορεί να το κερδίσει μέσω TikTok, ένας μέσω Instagram και ένας ακόμα μέσω Facebook. Λοιπόν, θέλω να βλέπω τις συμμετοχές σας, γιατί προχωράμε πραγματικά και το Quest X5 τα δίνει όλα. 190 ευρώ. Το καλύτερο μηχάνημα στην οικονομική κατηγορία τιμής. Λοιπόν, φίλοι μου, εσείς που ασχολείστε με το χόμπι, εσείς οι οποίοι θέλετε να ξεκινήσετε τώρα το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων, τι ευρήματα έχετε κατά νου, σε τι περιοχές δουλεύετε, πού θέλετε να πάτε να ψάξετε, σε ποιες περιοχές ψάχνετε. Μπορείτε λοιπόν να αφήσετε ένα σχόλιο για να δω κι εγώ ποια είναι τα γούστα σας, πού ερευνάτε, πού θέλετε να ερευνήσετε. Οι καινούργοι θέλουν να μάθουν κάποιες πληροφορίες. Βασικά τους ερευνητές τους χωρίζουμε σε δύο κατηγορίες. Είναι τα άτομα τα οποία ψάχνουν για χαμένα αντικείμενα, ψάχνουν για χόμπι, περισσότερο σε παραλίες αλλά και στο βουνό και σε χωράφια. Και είναι και κάποιοι πιο επαγγελματίες, θα λέγαμε, ερευνητές, οι οποίοι ζητάνε κρυμμένα αντικείμενα σε βάθος, αποκρύψεις, κυνηγάνε πληροφορίες. Εσείς σε ποια κατηγορία ανήκετε? Στα χαμένα αντικείμενα, στα κρυμμένα, με πληροφορίες, ή δουλεύετε και για τα δύο? Για να σας ακούσω. Έχουμε κάποιο σχόλιο? Έχουμε σχόλιο για την περιοχή που ερευνάνε. Βεβαίως. Ιωάννη Νάρτα Πρέβεζα. Βέβαια. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να μιλάμε για τους διαφορετικούς τύπους ερευνητών. Ξεκινάμε από τους νέους, οι οποίοι επιλέγουν περισσότερο χαμένα αντικείμενα για λόγους χόμπι. Και εκεί ο βασιλιάς για αυτή την έρευνα είναι η παραλία. Η Ελλάδα λοιπόν έχει μια τεράστια ακτογραμμή, τεράστια πραγματικά, είναι σχεδόν η μισή αυτή της Αφρικής, έχουμε τουρίστες κάθε χρόνο, οι παραλίες δουλεύονται και πολλοί κόσμος ψάχνει εκεί για χαμένα αντικείμενα. Έχουμε κάποιο σχόλιο? Έχουμε πολλές περιοχές. Έχουμε Κρήτη, Κιάτο, Θεσσαλονίκη, Καναδά. Τα φιλιά μας λοιπόν σε όλη την Ελλάδα. Κόρινθο. Έχουμε και σχόλιο που λέει ότι τύχη, λέει σπάνια πια οι πληροφορίες. Ακριβώς, και αυτό ισχύει, και αυτό ισχύει. Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, το Χαλκιδική. μυστικό στις παραλίες είναι ότι πρέπει να κυνηγάμε αυτές τις παραλίες οι οποίες μαζεύουν πολύ κόσμο και μάλιστα τον κόσμο δεν τον απλώνουν σε μεγάλη έκταση. Οπότε θέλουμε μικρές παραλίες όπου ο ένας λουόμενος είναι σχεδόν δίπλα πάνω στον άλλον, θα έλεγα. Αυτές λοιπόν οι παραλίες έχουν και τα περισσότερα ευρήματα και θα τα βρούμε εύκολα. Θα είναι όλα μαζεμένα σε μια μικρή έκταση. Φίλοι μου, η παραλία δεν ψάχνεται ποτέ. Γιατί η κίνηση του κύματος είναι κάτι το δυναμικό. Μπορώ να πάω 10 φορές και να μην έχω ένα σοβαρό έβριμα, να πάω την 10η, πράγματα τα οποία τα έχουμε ζήσει όσοι ασχολούμαστε, και να μας δώσει κάτι πολύ αξιόλογο. Οπότε κυνηγάμε το κύμα, κυνηγάμε λοιπόν την κακοκαιρία που θα σηκώσει κύμα και θα βγάλει άμμο έξω, η οποία βρίσκεται εντός λοιπόν της θάλασσας. Γιατί πολλές φορές τα ευρήματα τα τραβάει μέσα η θάλασσα, άλλες φορές τα βγάζει έξω και τα θάβει σε μεγάλο βάθος που δεν μπορεί να τα πιάσει ο ανιχνευτής. Και κάποιες λοιπόν από αυτές τις κακοκαιρίες και τα μπουρίνια που βγάζουν άμμο από τη θάλασσα, είμαστε τυχεροί γιατί μας τα δίνει όλα στην επιφάνεια. Να ακούσουμε κάποιο σχόλιο, αν έχουμε.
Έχουμε πολλά για περιοχές. Για Αυτά. να ακούσουμε. Έχουμε Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Ταύρος, Χαιρετίσματα στη Μακεδονία, τα φιλιά μας εδώ στην Αθήνα. Βέρεια, Σέρες, Κιλκή, Είμαστε από όλη την Ελλάδα. Κουτουρού. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω για να κλείσω αυτό το κεφάλαιο της παραλίας. Τα τελευταία χρόνια, λοιπόν, πολλοί νέοι ερευνητές στράφηκαν σε αυτό. Και τα μηχανήματα εδώ δεν είναι ανάγκη ούτε να είναι πολύ ακριβά ή, ας πούμε, πολύ εξεζητημένα. Για να δούμε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με κάποιο μηχάνημα το οποίο μας καλύπτει και για χρήση εντός και εκτός του νερού. Είναι τα Scuba Tector, τα οποία βλέπετε εδώ, το παλιό μοντέλο που ήταν και σταθερό και το νέο το οποίο είναι αναδιπλούμενο. Τι μπορώ να κάνω εδώ? Με ένα πολύ μικρό budget έχω ένα μηχάνημα το οποίο μπορεί να κάνει ανίχνευση μέσα στη θάλασσα σε βάθη έως και 50 μέτρα για να βρει ένα κέρ με ένα δαχτυλίδι σε απόσταση γύρω στα 13 με 14 εκατοστά, αλλά μπορεί το ίδιο μηχάνημα να με εξυπηρετήσει και εκτός νερού, όπως βλέπετε. Με τη χειρολαβή του εδώ που μπορώ να κάνω έρευνα, είναι πιο ξεκούραστος, μπορεί να εφαρμόσει εδώ αυτή η προέκταση ή ένα οποιοδήποτε κοντάρι, ακόμα και από ένα σκουπόξυλο. Εδώ υπάρχει ένας αδάπτορας και μπορούμε να προσαρμόσουμε κάποια προέκταση. Scuba Tector λοιπόν στα 215 ευρώ, Scuba Tector Pro στα 260 ευρώ. Με αυτά τα μηχανήματα μπορούμε να κάνουμε το ξεκίνημα στην παραλία, εντός και εκτός νερού. Εάν περισσότερο στοχεύουμε για εκτός νερού, δεν είμαστε και τόσο καλοί στο κουμπάδι και στις καταδύσεις δηλαδή, έχουμε και το Quest X5 στα 190 ευρώ, το οποίο είναι και στην κλήρωσή μας τώρα. 3 τυχεροί μπορεί να κερδίσουν το Quest X5 αξίας 190 ευρώ, ένας στο TikTok, ένας στο Facebook και ένας στο Instagram. Υπάρχει λοιπόν εκεί η ανάρτηση του διαγωνισμού. Ο τυχερός νικητής αναδεικνύεται την Κυριακή 7 Ιανουαρίου. Τα βήματα είναι πολύ απλά. Βρίσκετε την ανάρτηση του διαγωνισμού, αφήνετε ένα σχόλιο, κάνετε tag 2 φίλους σας. Αυτά ισχύουν στο TikTok και στο Instagram. Ενώ στο Facebook, επιπλέον βήμα, θα πρέπει να κάνετε κοινοποίηση της ανάρτησης στο προσωπικό σας προφίλ. Και θα κληρώσουμε τους τυχερούς νικητές Κυριακή 7 Ιανουαρίου. Quest X5 αξίας 190 ευρώ. Θέλετε πληροφορίες για το διαγωνισμό? Η λέξη κλειδί είναι το XMAS23KIR. Αν το χτυπήσετε στο ίντερνετ, θα βρείτε τις αναρτήσεις, θα βρείτε πληροφορίες για το διαγωνισμό. Λοιπόν, σας έδειξα το Quest X5 για κάποιον που ξεκινάει τώρα στην παραλία, αλλά και στο βουνό, είναι καταπληκτικό στα 190 ευρώ. Το Quest X10 Pro, ικανότατο, μπορεί να κάνει κατάδυση έως και 3 μέτρα, αλλά περισσότερο αυτό απευθύνεται σε γλυκό νερό, ποτάμια και λίμνες, στα 245 ευρώ. Τι παραπάνω έχει? Πιο υψηλή συχνότητα, 15% καλύτερο βάθος, φωτιζόμενη οθόνη, δόνηση στη χειρολαβή. Και πάμε λοιπόν και σε ένα τέλειο μηχάνημα για αυτούς που τώρα ξεκινάνε. Τέλειο, καλύπτει τους πάντες, αλλά και τους πιο προχωρημένους χειριστές. Είναι το Quest Q35. Έχει μεγαλύτερο δίσκο, όπως βλέπετε. Οι ράβδες του εδώ έχει αυτά τα κλειψάκια και μπορεί και μαζεύει πιο εύκολα και γίνεται πιο μικρό για τη μεταφορά. Είναι το μόνο μηχάνημα στην τιμή του στα 360 ευρώ, ο μόνος ανιχνευτής μετάλλων, όπως θα δείτε, ο οποίος μας δίνει και ασύρματα ακουστικά. Για να δούμε. Εδώ. Ξέρετε για ποιους λόγους το Quest X5 καλύπτει τους πάντες? Αυτούς που πάνε στην παραλία και αυτούς που πάνε στο βουνό. Πρώτα απ' όλα έχει εγγύηση 5 χρόνια, οπότε ό,τι και αν συμβεί στο εχθρικό περιβάλλον της θάλασσας, μας καλύπτει μια 5ετής εγγύηση. Έχει πρόγραμμα για το αλατόνερο, να μην ακούμε τους ψεύτικους θορύβους, που έχουν άλλοι ανιχνευτές που δεν έχουν το συγκεκριμένο φίλτρο. Το πρόγραμμα για το αλατόνερο, Saltwater. Αλλά και στο βουνό κάνει προσελκύει περισσότερο ενδιαφέρον, κάνει καλύτερη δουλειά από άλλους ανιχνευτές, διότι μπορεί να χτυπάει χωρίς να το κουνάμε. Τι σας λέω τώρα? Οι ανιχνευτές για να χτυπάνε θέλουν κίνηση. Το συγκεκριμένο εργαλείο έχει πρόγραμμα χωρίς κίνηση, μπορεί να πάει αργά ή ακούνητο. Και αυτό στο βουνό, γιατί έχουμε βράχια, έχουμε πέτρες, έχουμε θάμνους, έχουμε δέντρα, δεν μπορούμε ποτέ να σαρώνουμε
δεν μπορούμε συνέχεια να σαρώνουμε κάποια γρήγορη σταθερή κίνηση. Και με το πρόγραμμα το static που έχει, το AM static, μπορεί να δουλέψει ακόμα και σε αυτές τις πολύ δύσβατες ή κλειστές περιοχές. 360 ευρώ λοιπόν για τους νέους που τώρα ξεκινάνε, καλύπτει χρήση και βουνού και παραλίας. Αν έχουμε και κάποιο σχόλιο, κάτι. Ποια μεγέθη δίσκων έχουμε και τι τιμή? Το μέγεθος του δίσκου, λοιπόν, επειδή ακόμα μιλάμε για τους κυνηγούς των παραλιών, να ξέρετε ότι δεν είναι και τόσο προσεδοφόρο, ας πούμε, να έχετε ένα τεράστιο δίσκο στην παραλία, γιατί τα αντικείμενα τα οποία θα βρείτε στην παραλία είναι μικρά. Ένας μεγάλος δίσκος δεν αυξάνει την ισχύ του μηχανήματος, απλά την απλώνει και θα κερδίσουμε μεγαλύτερο βάθος για κάτι μεγάλο. Όταν πάμε στην παραλία, λοιπόν, εννοούμε μεσαία και μικρά ποινία. Γι' αυτό το λόγο σας δείχνω αυτά τα μηχανήματα, 24 δίσκος και 28. Αυτή είναι η καλύτερη για την παραλία. Όσοι πάνε τώρα στο βουνό και κυνηγάνε και αντικείμενα τα οποία είναι βαθιά, γιατί είναι θαμμένα, όσοι πάνε για κρυμμένα δηλαδή αντικείμενα, όχι για χαμένα αντικείμενα, εκεί θα εξυπηρετούσε και ένα μεγαλύτερο ποινί, όπως εδώ βλέπετε ένα 33. Να δείτε εδώ τη διαφορά. Έτσι. Λοιπόν, εγώ ψάχνω σε παραλία ακόμα και με μεγάλο δίσκο. Έχω δοκιμάσει και μεγάλα ποινιά στην παραλία, αλλά επειδή ο μέσος όρος τώρα του μεγέθους των αντικειμένων που θα βρείτε είναι συνήθως και πιο μικρά και από νόμισμα, δεν είναι και το ότι πιο αποδοτικό. Οπότε αυτά τα μεγέθη ποινίων έχουν. Είδατε τα μεγέθη ποινίων της Quest, να δούμε και της XP. Εδώ είμαστε. Ασύρματη δίσκη, 20, 28, 34. Ασύρματη δίσκη για τα ασύρματα μηχανήματα. Εδώ δηλαδή μπορώ να κάνω και την κίνηση αυτή, να έχω το τηλεχειριστήριο του ανιχνευτή, να μην είναι πάνω σε ράβδο. Και το ποινί αυτό που είναι ασύρματο μπορώ απλά και εύκολα να το ρίξω σε ένα πηγάδι, σε μια τρύπα, να κατέβει κάτω 15 μέτρα δηλαδή. Μπορώ να κάνω έτσι πιο διακριτική έρευνα, να έχω πρόσβαση σε δύσκολα σημεία. Μπορώ ακόμα να βάλω το ποινί και σε ένα σάκο και να κάνω έρευνα, να μην κρατάω μπαστούνι. Απλά να έχω το τηλεχειριστήριο στην τσέπη. Λοιπόν, πόσα μέτρα πάει στο βάθος το Q35? Το Q35, αυτό εδώ είναι το μηχάνημα, είναι στα 360 ευρώ και αυτός ο ανιχνευτής μπορεί να εντοπίσει μεγάλα αντικείμενα σε πολύ καλά βάθη για την κατηγορία του. Δηλαδή, αν θα βάλουμε ένα κυβότιο μεγέθους πυρομαχικών, κάτι μεγαλύτερο, ένα τενεκέ λαδιού, μπορούμε αυτά να τα δούμε και πάνω από 1 μέτρο, έτσι. Μπορεί να πάει και στο 1,20 και 1,30 και ανάλογα δηλαδή την επιφάνεια που θα έχει ο στόχος. Και έχουμε και έναν πελάτη από τον Deus 2 που ρωτάει αν μέσα στη θάλασσα ακούγεται το ηχείο ή μόνο με τα διάβροχα ακουστικά. Ναι, κοιτάξτε, μέσα στη θάλασσα το ηχείο δεν μπορεί να απάλλεται. Μην μπερδεύεστε όσοι δεν έχετε δουλέψει ανιχνευτή μέσα στη θάλασσα. Μέσα στη θάλασσα ο ήχος προχωράει, διαδίδεται έτσι. Αλλά το μεγάφωνο για να παίξει, για να βγάλει ήχο, θα πρέπει να κάνει αυτή την κίνηση. Το νερό δεν το επιτρέπει να σπρώξει τον ήχο για να φτάσει στα αυτιά μας. Οπότε όταν θα μπείτε μέσα στο νερό, με ένα ασύρματο ανιχνευτή όπως είναι το XP Deus 2, εδώ, θα χρειαστεί να συνδέσετε ακουστικό κατάδυσης. Και αυτό το ακουστικό είναι κάτι πρωτοποριακό, δεν το έχει καμία άλλη μάρκα ανιχνευτών μετάλλων σε όλο τον κόσμο. Θα σας δείξω τι σημαίνει οστικό ακουστικό, ακουστικό δόνησης οστού όπως λέγεται. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Αυτό το ακουστικό εδώ είναι κλειστό, όπως βλέπετε εδώ. Δεν έχει επαφή, δηλαδή το εσωτερικό, το ηλεκτρονικό μέρος του ακουστικού με το αλάτι της θάλασσας. Συνδέεται εδώ καλωδιακά και μας δίνει τον ήχο εδώ στους κροτάφους μας. Αριστερά και δεξιά λοιπόν μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα εδώ. Από εδώ ακούμε. Εντάξει. Γιατί το έκανε αυτό η XP? Γιατί τα ακουστικά τα οποία είναι ανοιχτά και μπορεί μέσα να πάει αλάτι, κάποια στιγμή θα χαλάσουν πολύ εύκολα.
Αυτά τα ακουστικά λοιπόν στοιχίζουν 70 ευρώ, τα έχει μόνο ο Expideus 2 από όλους τους ανιχνευτές μετάλλων παγκοσμίως και είναι τα πιο κατάλληλα και τα πιο άνετα για κάποια μακροχρόνια χρήση εντός του θαλασσινού νερού. Νομίζω ότι απαντήσαμε την ερώτηση. Αν έχουμε και κάποια άλλη, ευχαρίστως. Πόσοι από εσάς ερευνάτε λοιπόν σε παραλίες? Μπορείτε να μοιραστείτε κάποια ευρήματα μαζί μας, να μας πείτε κάποιες εμπειρίες σας. Θέλουμε να σας ακούσουμε. Και για τα μηχανήματα τα οποία δουλεύετε. Εδώ είμαστε, Expideus 2, ασύρματος ανιχνευτής. Με το 34 δίσκο εδώ, όπως βλέπετε. Λοιπόν. Θα βγει μαύρος 20διάρης δίσκος 635 για τον Deus 2. Εάν θα βγει για τον Deus 2 καινούργια ποινία, λοιπόν. Για τον Deus 2, η πληροφορία που έχουμε από την XP είναι ότι μέσα στον επόμενο χρόνο θα έχουμε ποινία υψηλών συχνοτήτων. Αυτά τα ποινία εδώ, τα οποία βλέπετε, τα οποία είναι διαθέσιμα προς στιγμή, είναι από 4 ως 45 kHz, δηλαδή καλύπτουν το πιο normal φάσμα των ερευνητών. Οι συχνότητες από 4 ως 45 kHz. Τα 4 kHz ψάχνω για μεγάλα αντικείμενα, στα 45 ψάχνω και για κάτι πολύ μικρό. Όμως μέσα στο 2024 θα υπάρχουν δίσκοι πιο υψηλών συχνοτήτων. Πολλαπλών συχνοτήτων ναι μεν, αλλά υψηλότερων. Δηλαδή δεν ξέρω και εγώ πόσο θα πάμε, μπορεί να πάμε και στα 80 kHz όπως ήμασταν με τον Deus 1. Αλλά θα είναι multi-frequency από όσο γνωρίζω. Αυτά τα ποινία τα αναμένουμε. Περισσότερες πληροφορίες θα έχουμε καθώς θα περνάνε οι μήνες. Ψάχνω κάτι οικονομικό να βρίσκω μέταλλο μέσα σε ξύλο λόγω επαγγέλματος. Ωραία. Και ανάλογα το βάθος το οποίο θέλουμε, μπορούμε να δούμε κάποιο pinpointer εδώ. Έτσι. Ξεκινάμε από τα 35 ευρώ, να βρούμε καρφάκια, στα 60 ευρώ, ανάλογα και τα εκατοστά τα οποία θέλετε, πάμε στα 100 ευρώ. Αυτά είναι πολύ ικανά. Και υπάρχει και μια ίσως καλύτερη πρόταση για εσάς. Είναι αυτός ο ανιχνευτής εδώ, στα 40 ευρώ, ο οποίος έχει πολύ καλό βάθος, μπορεί να χτυπήσει δηλαδή ένα μέγεθος κέρματος 2 ευρώ γύρω στα 12 εκατοστά. Τα καρφάκια θα τα πιάνει καλά και στα 10 εκατοστά και έχει κάλυψη. Βλέπετε, σε αντίθεση με το pinpointer, δηλαδή το οποίο βλέπει μόνο, έχει μικρό εύρος και θα πρέπει να κάνουμε πολλές αρρώσεις για να καλύψουμε κάποιο σημείο. Αυτό εδώ με ένα πέρασμα βλέπει γύρω στα 15 εκατοστά και είναι πιο ξεκούραστο. Λοιπόν, αυτό το εργαλείο, το MD, προτείνω για εσάς που είστε ξυλουργός, που θέλετε να κάνετε τη δουλειά σας. Είναι στα 40 ευρώ. Να υπενθυμίσω ότι αργότερα μέσα στο live θα κάνουμε κλήρωση για ένα pinpointer, το οποίο είναι αυτό εδώ, τι σας έχω πάλι απόψε εδώ. Αυτό το pinpointer, ο Άγιος Βασίλης θα έρθει πιο νωρίς για κάποιον τυχερό νικητή σήμερα. Λοιπόν, και θα κάνουμε και μια γρήγορη ερώτηση. Όποιος την απαντήσει πρώτος θα κερδίσει αυτό το pinpointer. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Χαμένα αντικείμενα εκτός από παραλίες βρίσκουμε και στα χωράφια. Έτσι. Αν κάποιος θέλει να βγει για έρευνα και δεν είναι κοντά σε παραλίες, δεν του αρέσει τόσο η έρευνα στην παραλία, μπορεί να πάει σε ένα οποιοδήποτε χωράφι, το οποίο καλλιεργούταν εδώ και πολλά χρόνια δηλαδή, για να βρει κάποια χαμένα αντικείμενα. Και να ξέρετε ότι εδώ στην Ελλάδα που έχουμε πολλά χωράφια με ελιές, έτσι, αυτές βρίσκονται εκεί εδώ και πολλά χρόνια, 100-200 χρόνια λοιπόν οι ελιές και πιο πίσω ακόμα. Και είναι ένας χώρος ο οποίος δουλευόταν και οι άνθρωποι έχαναν αντικείμενα, έχαναν νομίσματα, έχαναν δαχτυλίδια, έτσι. Αν θέλετε να πάτε να ξεκινήσετε το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων, όπου υπάρχουν ελιές, το επίπεδο του εδάφους δεν έχει αλλάξει και μπορείτε να βρείτε όμορφα ευρήματα. Και σε πάρκα φυσικά, όπως βλέπετε ότι κάνουν στο εξωτερικό, εκτός από την παραλία. Από εκεί δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε όμορφα και νόμιμα. Σας βοηθάμε εμείς για την άδεια κατοχής και για την άδεια χρήσης του ανιχνευτή μετάλλων.
Είπαμε λοιπόν κάποια σημεία, κάναμε κάποιες ας πούμε αναφορές για το που μπορείς να ψάξεις με έναν ανιχνευτή μετάλλων για να βρεις χαμένα αντικείμενα σαν νέος χειριστής. Και προχωράμε, δεν ξέρω αν έχουμε κάποια ερώτηση, κάτι να ακούσουμε από κάποιο φίλο μας. Έχουμε διαφορετική ερώτηση, όχι πάνω σε αυτό που λες τώρα. Ότι για την χειρολαβή του Deus 2 που είναι για θάλασσα, αν το έχουμε να το δούνε. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, η XP, εκτός ότι έχει παρουσιάσει βασίρματο ακουστικό, συγχωρήστε με, καλωδιακό ακουστικό, το οποίο είναι οστικό, είναι κλειστό και δουλεύει με δονήσεις εδώ στους κροτάφους, ειδικά για την κατάδυση, είναι η μόνη εταιρεία που έχει ένα τέτοιο ακουστικό, έχει σχεδιάσει και μία ράβδο η οποία είναι κατάλληλη αποκλειστικά και μόνο για αυτούς που κάνουν καταδύσεις. Θέλω να το δείξω αυτό εδώ. Πρώτα απ' όλα είναι πιο κοντή, όπως βλέπετε εδώ. Είναι πιο κοντή για να μην κουράζει. Με την πίεση του νερού, δηλαδή ένα μακρύ μπαστούνι θα είναι κουραστικό, θα μας πονέσει εδώ ο αγώνας. Για να μην συμβαίνει αυτό, λοιπόν, έχουμε μια πιο κοντή ράβδο, η οποία είναι όλη από πλαστικό. Το κάτω μέρος εδώ έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε κάρμπον. Είναι όλο πλαστικό. Ακόμα και οι πύροι εδώ, οι οποίοι τους ξέρετε ότι είναι ανοξίδωτοι, είναι και αυτοί πλαστικοί, ούτως ώστε να μην υπάρχει καμιά παρεμβολή στο ποινίο, να μην είναι κοντά δηλαδή σε κάτι το μεταλλικό. Αυτή λοιπόν η ράβδος περιέχει στο εσωτερικό της και την κεραία της κατάδυσης. Αυτό εδώ κουμπώνει επάνω στο ποινίο και καταλήγει εδώ πάνω στο τηλεχειριστήριο για να μεταδίδεται το σήμα πολύ πιο εύκολα. Δεν γίνεται καμία άμεση επαφή, όλο αυτό είναι κάτι το επαγωγικό, μια επαγωγική λοιπόν κεραία. Όλη από πλαστικό, είναι πανάλαφρη, όπως μας έχει συνηθίσει η XP δηλαδή στα αξεσουάρ της. Και αυτή η ράβδος εδώ είναι διαθέσιμη. Αν κάποιος θέλει μπορεί να αγοράσει το Deus 2 μόνο με αυτή τη ράβδο ή να την αγοράσει σαν αξεσουάρ. Ειδικά λοιπόν για τους δίτες. Εδώ κουμπώνει το τηλεχειριστήριο και υπάρχει και η πρόνοια, όπως εδώ θα δείτε, να ασφαλίσουμε το τηλεχειριστήριο με ένα ειδικό κορδονάκι, έχει αυτή την υποδοχή, ούτως ώστε αν για κάποιο λόγο κάπου το χτυπήσουμε και ξεκουμπώσει από τη ράβδο, να μην το χάσουμε, έτσι να μην πέσει στην Άβυσσο, στα 200 μέτρα κάτω. Αυτή είναι η ράβδος, είναι το Dive Rod της XP. Για όσους ασχολούνται αποκλειστικά και σοβαρά με τις καταδύσεις. Εδώ είμαστε. Αυτά τα αξεσουάρ λοιπόν δεν πρόκειται να τα δείτε σε κανένα άλλο κορυφαίο ανιχνευτή. Γιατί αυτό το μηχάνημα καλύπτει όλες τις χρήσεις. Μπορεί να κάνει κατάδυση στα 20 μέτρα στο θαλασσινό νερό και είναι ο μόνος ανιχνευτής, ψηφιακός ανιχνευτής, ο οποίος καταδύεται έως τα 20 μέτρα. Οι ανταγωνιστές μας στα χαρακτηριστικά τους δίνουν 5 μέτρα. Και αυτό το καταφέρνει η XP χάρη σε ενός συστήματος εξισορρόπησης της πίεσης που έχει. Ξέρετε την γκρι τάπα, την κόκκινη τάπα που την αλλάζουμε και μπορεί να πάει πολύ πιο βαθιά μέσα στο νερό σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Είναι ασύρματος ανιχνευτής, κάτι πολύ πρακτικό, λύνει. Δεν χρειάζεται να βιδώνουμε και να ξεβιδώνουμε εδώ βίσματα. Μαζεύεται πολύ γρήγορα και είμαστε έτοιμοι να το μεταφέρουμε, να πάμε για έρευνα. Δεύτερο δηλαδή δυνατό χαρακτηριστικό είναι ότι είναι ασύρματο, εκτός το ότι κάνει κατάδυση έως τα 20 μέτρα στο θαλασσινό νερό. Έχει 5 χρόνια εγγύηση. Τρίτο, δεν μας το δίνει κανένα άλλο μηχάνημα στην αγορά. Έχει ελληνικό μενού. Σπάνια λοιπόν το συναντάμε και αυτό. Αναβαθμίσιμο εννοείται. Και είναι ένα μηχάνημα που καλύπτει τους πάντες και τα πάντα. Προχωράμε τώρα λοιπόν σε μια άλλη κατηγορία ερευνητών. Αυτοί οι οποίοι ψάχνουν για μεγάλα αντικείμενα, τα οποία είναι αποκρύψεις, βρίσκονται σε βάθος, κυνηγάνε πληροφορίες. Το XP Deus είναι ένα μηχάνημα το οποίο ικανοποιεί τους πάντες και γι' αυτό το λόγο η XP παρουσίασε αυτό το καταπληκτικό αξεσουάρ, το οποίο ονομάζεται Extreme Hunter. Το έχετε δει από τις τελευταίες τις παρουσιάσεις των τελευταίων μηνών και τα βίντεό μας σε διάφορα δοκιμαστήρια σε όλη την Ελλάδα. Η XP λοιπόν παρουσίασε αυτό το μηχάνημα εδώ,
το οποίο στην ουσία μετατρέπει το Expedeus 2 σε ανιχνευτή μεγάλου βάθους και μόνο για μεγάλο αντικείμενο. Πλέον παρέχεται και αυτός ο ημάντας, ο οποίος βοηθάει να το μεταφέρουμε ξεκούραστα, να μην το κρατάμε δηλαδή. Βλέπετε. Και όσοι έχουν πάρει Extreme Hunter με τις πρώτες παραγγελίες και δεν υπήρχε αυτός ο ημάντας με το μηχάνημα, μπορούν να με καλέσουν και θα το παραλάβουν χωρίς κάποια χρέωση από το καταστημά μας εδώ, έτσι. Λοιπόν, και προχωράμε. Τι είναι το Extreme Hunter? Το Extreme Hunter είναι ένας δίσκος. Αν ήταν δίσκος, θα είχε διάμετρο 1 και 20. Θα έπρεπε να κουβαλάμε ένα τεράστιο ταψί, δηλαδή. Και αυτός είναι ο λόγος που τα ποινία είναι μεγάλα και τοποθετημένα σε μεγάλη απόσταση αναμεταξύ τους, που καταφέρουμε να πιάσουμε μεγάλα βάθη. Αυτός είναι ο τρόπος που κάνω την έρευνα. Στο δοκιμαστήριο της Κατερίνης, το οποίο ανέβηκε πριν από 10 μέρες στο βίντεο, πιάσαμε κυβότιο πυρομαχικών θαμμένο στα 2,5 μέτρα και το 99% των μηχανημάτων που έχουν πάει εκεί, αυτό το μέγεθος, σε αυτό το βάθος, δεν μπόρεσαν να το πιάσουν. Extreme Hunter λοιπόν, της XP, είναι η εξέλιξη του Expedeus 2 για να καλύπτει τους απαιτητικούς οι οποίοι ζητάνε κρυμμένα αντικείμενα σε μεγάλα βάθη. Πού μπορούμε να βρούμε κρυμμένα αντικείμενα σε μεγάλα βάθη? Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις εδώ στην Ελλάδα που έχουμε χωριά τα οποία εγκαταλείφθηκαν από την ανταλλαγή των πληθυσμών. Έτσι, εκεί λοιπόν υπάρχουν κρυμμένα αντικείμενα, όπως και στην Μικρασία οι Έλληνες που έφυγαν έκρυψαν πράγματα με την πίστη ότι θα επιστρέψουν κάποια στιγμή στις πατρίδες τους. Έτσι λοιπόν και οι δικοί μας οι ανταλλάξιμοι φεύγοντας έκρυψαν και αυτοί. Έχουμε περιπτώσεις από κλέφτικα, από τους κλέφτες και από τους αρματολούς, έτσι, οι οποίοι έκαναν ληστείες, λοιπόν, έκαναν διάφορα, έκαναν απαγωγές. Σε όλη την Ελλάδα έχουμε τέτοιες ιστορίες από κλέφτικα λεφτά. Έχουμε αντάρτικα, έχουμε κομιτατσίδικα, έχουμε πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Και μπορείτε κι εσείς να προσθέσετε και κάποιο σχόλιο, να ακούσω και τι ερευνάτε και τι πληροφορίες έχετε. Προς το παρόν τι τιμή του ρωτάνε? Για το Extreme Hunter, για όσους δεν έχουν το τηλεχειριστήριο του Expedeus 2, είμαστε στα 2.100 ευρώ. Και έχουμε δείξει την απόδοσή του σε δοκιμαστήριο με το κυβότιο πυρομαχικών, αυτό εδώ, το μικρό, είναι αυτό εδώ, 30 εκατοστά μέγεθος έχει, ότι μπορεί να το εντοπίσει θαμμένο στα 2,5 μέτρα βάθος. Και κανένας παλμικός ανιχνευτής που φοράει τελάρο, τουλάχιστον σε μέγεθος τελάρου 1x1, δεν μπορεί να έχει αυτή την απόδοση. Θέλουμε τελάρο 1,5x1,5, αλλά θέλουμε δύο χειριστές. Ένας να κρατάει το τελάρο και ένας να φοράει το μηχάνημα. Με το Extreme Hunter μπορώ να πάω να ψάξω μόνος μου. Και το βάθος του? Δεν υπάρχει καλύτερη εργονομία από το να βγω για έρευνα μόνος μου. Καθώς δεν είναι τελάρο, μπορώ να έχω πρόσβαση αναμεταξύ από θάμνους, από δέντρα, από πέτρες. Αυτό δηλαδή μπορεί να περνάει παντού. Το έχουμε φτάσει σε μεγαλύτερο μέγεθος από κυβότιο πυρομαχικών στα 3 μέτρα βάθος. Και μπορείτε να δείτε και το τελευταίο Q&A στο YouTube, το δοκιμαστήριο της Κατερίνης, όπου πιάσαμε αντικείμενο στα 3 μέτρα βάθος. Σε ένα χώρο ο οποίος είναι επισκύψιμος από τον οποιοδήποτε έχει μηχάνημα, μπορεί να πάει εκεί και να δει τις δυνατότητες του μηχανήματός του. Για να καταλάβετε και τη δυσκολία. Αν έχουμε κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο. Εγώ λοιπόν συνεχίζω, υπενθυμίζω ότι στην διάρκεια του live θα δώσουμε αυτό το δωράκι, αυτό το καταπληκτικό pinpointer σε έναν τυχερό νικητή, κάνοντας μία πολύ απλή ερώτηση και όποιος την απαντήσει πρώτος θα το κερδίσει. Θα του έρθει δηλαδή στο σπίτι, χωρίς καμία χρέωση μεταφορικών, ένα χριστουγεννιάτικο δώρο από το κατάστημά μας. Ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης.
έχουμε κάποιο σχόλιο. Να παρουσιάσουμε λίγο το X5 για κάποιον που ξεκινάει τώρα το χόμπι. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Λοιπόν, είναι ένας καταπληκτικός ανιχνευτής, ο οποίος είναι πολύ ελαφρύς, είναι λιγότερο από 900 γραμμάρια. Εδώ βλέπετε ότι η κονσόλα του έχει αυτό το ελαστικό. Εάν θα πέσει κάτω, αυτό το λάστιχο απορροφάει και το χτύπημα. Το plexiglass εδώ είναι πολύ σκληρό και πολύ ανθεκτικό. Η φόρτισή του, καλά λοιπόν ακούτε, γίνεται με θύρα USB. Δεν χρειάζεται να αλλάζουμε μπαταρίες και αυτό είναι ένα μεγάλο κόστος. Μπορούμε εδώ να βάλουμε ένα hands-free από το κινητό μας τηλέφωνο για να ακούμε τον ήχο, αν θέλουμε. Αυτονομία η οποία φτάνει και τις 18 ώρες με μια φόρτιση και ο δίσκος εδώ έχει και το καλυματάκι του. Και η ράβδος τι το ιδιαίτερο έχει και μας εξυπηρετεί, ότι μπορεί να μαζέψει ή μπορεί και να σπάσει, αλλά εφαρμόζει, για να σας δείξω ένα χαρακτηριστικό της ράβδου των X5 και των X10, ότι αν αφαιρέσω το μεσαίο κομμάτι, βλέπετε ότι το κάτω μέρος της ράβδου που έχει το δίσκο μπορεί να εφαρμόσει στο επάνω μέρος της ράβδου και να γίνει ο ανιχνευτής πάρα πολύ μικρός. Ένα ωραίο χαρακτηριστικό που δεν το συναντάμε σε άλλες μάρκες. Γιατί όταν η ράβδος είναι 3 σημείων, αναγκαστικά θέλουμε να έχουμε και το μεσαίο. Εδώ το μεσαίο μπορεί να βγει και εφαρμόζει το κάτω κομμάτι απευθείας στο επάνω κομμάτι. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα έχει οθόνη, στην οποία δείχνει αριθμούς για το είδος του μετάλλου. Αν βγω 1-2 φορές έξω, μπορώ να ξέρω από το νούμερο που βγάζει ότι είναι σίδερο, ότι είναι τσίγκος, ότι είναι κάποιο αλουμινόχαρτο. Μπορώ να μπω στο μενού, να τα μπλοκάρω αυτά αν θέλω, να μπλοκάρω τους αριθμούς των μετάλλων δηλαδή, οι οποίοι χωρίζονται σε 5 μπάρες και εκεί μπορώ να προγραμματίσω να σβήσω δηλαδή κάποια μπάρα που ανταποκρίνεται σε ένα άχρηστο στόχο. Το μηχάνημα κάνει αναγνώριση εδάφους. Εσείς που ξεκινάτε τώρα να ζητάτε μηχάνημα το οποίο μπορεί να διαβάσει το έδαφος, γιατί μπορεί σε κάποιο σημείο που θα πάτε να είναι δύσκολο κοκκινόχωμα, να είναι σιδηρόπετρες, να είναι ηφαιστειακά, μαύρες πέτρες. Το μηχάνημα πριν ξεκινήσει να κάνει έρευνα θα πρέπει να πατήσετε το κουμπάκι, να τα φιλτράρει αυτά, να τα διώξει, για να μην σας ενοχλεί, να μην έχετε ψεύτικα σήματα και να μην χάσετε βάθος. Οπότε αυτό λέγεται εξισορρόπηση εδάφους ή ground balance. Η μόνη ρύθμιση που θα κάνω με το Quest X5 όταν το ανοίξω είναι αυτή. Κρατάω το κουμπάκι, ανεβοκατεβάζω το δίσκο 3 φορές στο χώμα, ακούω το beep και αυτό σημαίνει ότι πλέον είμαι έτοιμος να κάνω έρευνα. Απλά και γρήγορα. Quest X5 στα 190 ευρώ. Αλλάζουν εύκολα οι μπαταρίες των Quest. Οι μπαταρίες των Quest και τα πρώτα Quest που ήρθαν με μπαταρία LiPo ήταν το 2017 τέλη. Μιλάμε για τη σειρά Q20 και Q40. Ακόμα δεν έχουν χαλάσει αυτές τις μπαταρίες. Δεν έχουμε μπει σε διαδικασία να αλλάξουμε καμία. Και αλλάζουν εύκολα. Θα πρέπει να ανοίξουμε την κονσόλα, υπάρχει ένα βυσματάκι, το τραβάμε, αφαιρούμε την παλιά μπαταρία και βάζουμε την καινούργια. Αυτό μπορεί να γίνει από τον οποιοδήποτε. Και οι μπαταρίες αυτές υπάρχουν στο εμπόριο, έτσι, και αλλάζουν και τα αμπερόρια τους. Δεν είναι δεσμευτικό να βάλετε τα ίδια αμπερόρια, μπορεί να βάλετε και λίγο μεγαλύτερη αν θέλετε. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ο πιο καλός ανιχνευτής μετάλλων για αυτούς που τώρα ξεκινάνε το χόμπι, ο Quest X5 αξίας 190 ευρώ. Μπορείτε να τον κερδίσετε. Ένα στο TikTok, ένα στο Instagram και ένα στο Facebook. Ακολουθήστε μας, βρείτε την ανάρτηση του διαγωνισμού και στα 3 μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αφήστε σχόλιο, μετά και 2 φίλους σας. Και στο Facebook θα πρέπει να κάνετε κοινοποίηση της ανάρτησης στο προσωπικό σας προφίλ. Έτσι μπαίνετε αυτόματα στη λίστα με τις έγκυρες συμμετοχές. Όσοι κάνετε κάποια παραγγελία από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα ανιχνευτές-kiritzis.gr, παραγγελία ακόμα και από 1 ευρώ, μπορείτε να αφήσετε στα σχόλια της παραγγελίας το XMAS23KIR και θα μπείτε αυτόματα, θα έχετε μια έγκυρη συμμετοχή για το διαγωνισμό μας. Απεριόριστες συμμετοχές, με κάθε παραγγελία χωρίς λοιπόν τον περιορισμό από 1 ευρώ. Εδώ είμαστε, Quest X5.
και αν έχουμε και κάποιες άλλες ερωτήσεις. Να πούμε λίγο που έχουν ξεκινήσει να στέλνουν μηνύματα spam στην κλήρωση να προσέχουν. Ναι, αυτό συμβαίνει κάθε χρόνο, ότι κάποιοι μπαίνουν και σας στέλνουν μηνύματα ότι κερδίσατε, αλλά συμβαίνει και σε άλλους λογαριασμούς και σε άλλες κληρώσεις. Εάν δείτε κάποιο μήνυμα ότι κερδίσατε, να ξέρετε ότι αυτό είναι spam. Θα σας ζητήσουν να πατήσετε κάποιους συνδέσμους για να βάλετε στοιχεία. Δεν πρόκειται ποτέ αυτό να γίνει σε έναν διαγωνισμό καταστήματος. Είναι απάτη, είναι κάτι παραπλανητικό, προσέξτε το. Δεν θα σας αναγκάσουμε εμείς να ακολουθήσετε κάποιο σύνδεσμο και να κάνετε κλικ κάπου για να βάλετε στοιχεία ή οτιδήποτε. Η ανάδειξη των 3 νικητών θα γίνει με live. Ένα live στο Facebook, ένα στο Instagram και ένα στο TikTok. Θα γίνει την Κυριακή 7 Ιανουαρίου, εκεί θα ανακοινωθεί ο νικητής και θα είναι στην ανάρτησή μας αυτό, θα είναι στο λογαριασμό μας στο live. Εκεί λοιπόν θα σας καλέσουμε, εκεί θα γράψουμε το όνομά σας. Ποτέ με μήνυμα προσωπικό, ποτέ δεν θα σας αναγκάσουμε να κάνετε κάποιο κλικ, να ακολουθήσετε κάποιο σύνδεσμο. Μεγάλη προσοχή, γιατί αυτά συμβαίνουν και συμβαίνουν συνέχεια. Λοιπόν, σε 10-15 λεπτάκια θα κληρώσω ένα δώρο. Θα κληρώσω αυτό το pinpointer εδώ το οποίο βλέπετε. Ένας θα είναι ο τυχερός νικητής και θα πρέπει να απαντήσει σε μια ερώτηση, πολύ εύκολη ερώτηση. Ο πρώτος λοιπόν που θα την απαντήσει θα κερδίσει αυτό το δώρο. Και θέλω έτσι να είσαστε stand-by τώρα και να περιμένετε. Έτσι, να είστε σε αναμονή, να αγωνιάτε. Όποιος λοιπόν είναι τόσο γρήγορος και απαντήσει το ερώτημα, θα κερδίσει το pinpointer, θα έρθει στο σπίτι του χωρίς καμία επιβάρηση μεταφορικών. Λοιπόν, φίλοι μου, έχουμε κάποιο σχόλιο, έχουμε κάποια ερώτηση? Τι αναβάθμιση έχει ο Deus 2? Η αναβάθμιση του Deus 2, η οποία ήταν το καλοκαίρι, στα μέσα του καλοκαιριού, ήταν η έκδοση 1,1. Το λογισμικό αυτό μας έδωσε πολλές νέες δυνατότητες. Μπορούμε να παίξουμε με τους τόνους, με τους ήχους των μετάλλων. Μπορούμε να έχουμε περισσότερες πληροφορίες ηχητικά για το στόχο. Είναι πραγματάκια τα οποία σας τα έχω δείξει σε ένα βιντεάκι στο YouTube και το αναζητάτε σαν η αναβάθμιση XP-Deus 2. Δείχνω και τον τρόπο της αναβάθμισης. Πολύ σημαντικό ότι μπορούσαμε να παίζουμε και με τις συχνότητες. Το μηχάνημα είναι multi-frequency, είναι καταπληκτικό, εκπέμπει όλες τις συχνότητες από 4 ως 45 kHz και το διαφημίζει αυτό η εταιρεία εδώ, ακόμα και πάνω στα ποινία, βλέπετε, από 4 ως 45 kHz και το γράφει εδώ. Αλλά το καλό στοιχείο με την αναβάθμιση την 1,1 ήταν ότι μπορούσαμε εμείς να ορίσουμε το ταβάνι αυτής της συχνότητας. Δηλαδή, να μην δουλεύω από 4 ως 45. Αν δεν με ενδιαφέρουν τόσο πολύ μικρά δηλαδή αντικείμενα και ψήγματα, μπορώ να μπω μέσα στο μενού και να κλειδώσω από 4 ως 24. Έτσι. Όχι 4 kHz έως 45, 4 ως 24. Για να κερδίσω βάθος για τα νομίσματα. Και να γίνει πιο ανέστητο το μηχάνημα σε κάποια σκουπιδάκια όπως αλουμινόχαρτα. Και αν είμαι πιο στοχευμένος και πάω για μεγαλύτερα αντικείμενα ή σχετικά μεγάλα νομίσματα ή αποκρύψεις, μπορώ να κλειδώσω τη συχνότητα από 4 ως 14. Ορίζω εγώ τη μέγιστη συχνότητα. Το εκμεταλλεύτηκα λοιπόν αυτό και στο πρόγραμμα 16 μεγάλα, το οποίο φτιάχνουμε σαν αντιπροσωπεία για τον Deus 2, σας φτιάχνω ένα πολύ δυνατό πρόγραμμα πλέον που είναι το 16 με την ονομασία Μεγάλα. Πλέον δουλεύουμε από 4 ως 14 kHz. Και έχει καταπληκτικό βάθος, μπορεί να φτάσει σε θαμμένο κυβότη ακόμα και στο 1,5 μέτρο. Και το έχουμε δείξει. Έχουμε βιντεάκι XP-Deus 2 στο 1,5 μέτρο στο YouTube. Αυτή λοιπόν ήταν μια αναβάθμιση μέσα στο καλοκαίρι. Και αργότερα, τέλος καλοκαιριού το Σεπτέμβριο, ήρθε η αναβάθμιση 2.0. Στην ουσία είναι drivers, για να μπορεί να διαβάζει το τηλεχειριστήριο του XP-Deus 2 αυτό το καταπληκτικό εργαλείο που ονομάζεται Extreme Hunter και μας δίνει τη δυνατότητα να απορρίψουμε εντελώς μικρούς στόχους. Δεν χτυπάει ένα νόμισμα, ένα καρφί, να κάνει, δεν βλέπει τίποτα από όλα αυτά.
βλέπει όγκους από μέγεθος γροθιάς. Αν πετάξετε το κλειδί του αυτοκινήτου σας κάτω και κάνετε πρόβα, δεν το βλέπει καθόλου. Έτσι. Η αναβάθμιση 2.0 λοιπόν έδωσε τη δυνατότητα στο Deus 2 να συνδυαστεί με αυτό το εργαλείο, με το Extreme Hunter. Όσοι κυνηγάνε αποκρύψεις, μεγάλα αντικείμενα σε βάθος, έχουν πλέον τον καλύτερο ανιχνευτή μετάλλο στα χέρια τους. Καλύτερο διότι, σε αντίθεση με τους παλαιστικούς ανιχνευτές, όταν το κατεβάζουμε κάτω στο έδαφος, δεν παίρνει ψεύτικο σήμα. Καλύτερο διότι έχει βάθος ανώτερο από τους παλαιστικούς ανιχνευτές που έχουν ποινίο 1x1 και μας επιτρέπει να κάνουμε έρευνα μόνοι μας. Το κρατάμε στο χέρι και ψάχνουμε. Δεν θέλουμε ένα δεύτερο χειριστή, ένας να κρατάει το τελάρο, άλλος να έχει τη μονάδα. Έτσι, είναι και πρακτικό και έχει απίστευτο, έχει ασύλληπτο βάθος. Φτάσαμε κυβότιο πυρομαχικών στο δοκιμαστήριο της Κατερίνης στα 2,5 μέτρα βάθος. Αυτός είναι ο όγκος και το βάθος είναι 2,5 μέτρα. Πολύ βαθύτερα από όσο χρειάζεται να βρούμε έναν τέτοιο όγκο. Και μεγαλύτερο αντικείμενο το δοκιμάσαμε και στα 3 μέτρα βάθος. Μας ζητάνε πολύ να δείξουμε το Q35. Q35 βεβαίως. Εδώ είμαστε. Q60, συγγνώμη. Και είμαστε εδώ, Q35. Αυτός είναι ο ανιχνευτής της Quest, ο οποίος είναι ο καλύτερος στην οικονομική κατηγορία, διότι μπορεί να κάνει έρευνα στατικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ να ερευνώ χωρίς να κουνάω το δίσκο. Θέλετε να σας δείξω τι σημαίνει στατικά? Ο ανιχνευτής χτυπάει χωρίς απέτηση κίνησης. Βλέπετε τι κάνει? Και το πιάνει και από πολύ μακριά. Έχει μεγάλο εύρος σε ένα δύσβατο μέρος. Αναμεταξύ από θάμνους, από πέτρες, δεν ανάγκη να περάσω από πάνω από το στόχο για να το χτυπήσει. Δεν ανάγκη να κουνάω το δίσκο για να χτυπάει. Αυτό το στατικό πρόγραμμα λοιπόν έχει αναγνώριση. Δείτε εδώ την αναγνώριση που έχει. Εδώ έχουμε ένδειξη σιδήρου. Εδώ έχουμε μεταλλογενές. Με τα διαφορετικά νούμερα. Κάνει αυτόματη απόρριψη εδάφους. Έχει δυνατότητα να μπει και μέσα στο θαλασσινό νερό και 5 μέτρα βάθος και έχει εγγύηση 5 χρόνια. Ποιο πρόγραμμα είναι το καλύτερο? Ανάλογα τη χρήση. Αν θα μπείτε μέσα στη θάλασσα είναι το saltwater. Αν θα πάτε στο βουνό σε δύσβατη περιοχή θα βάλετε το στατικό πρόγραμμα. Αν θα κάνετε μια normal χρήση στα χωράφια μπορεί να βάλετε το Gold 2 πρόγραμμα. Αν ερευνάτε σε περιοχή με πολλά σκουπιδάκια, πάρκα λοιπόν, χώρους σε παραλίες όπου υπάρχουν καντίνες, θα βάλετε το πρόγραμμα Park. Έτσι. Οπότε ανάλογα τη χρήση, ανάλογα πού βρίσκεσαι και τι ζητάς, έχεις και το κατάλληλο πρόγραμμα που το επιλέγεις με το πάτημα ενός πλήκτου. 360 ευρώ. Αυτονομία μπαταρίας. 5 χρόνια εγγύηση. Φόρτιση με USB και μαγνητικά, εδώ κάθεται το καλωδιάκι. Αυτονομία είναι το minimum, είναι στις 20 ώρες. Και αν δεν έχετε φωτισμό οθόνης, αν έχετε ασύρματο ακουστικού, θα φτάσει και παραπάνω. Στα 360 ευρώ μαζί με τα ασύρματα ακουστικά, τα οποία είναι αυτά εδώ. West Q35. Τα λέμε ότι σπάει τα ταμεία, το εννοούμε. Και για τους λόγους αυτούς, για τα χαρακτηριστικά του. Λοιπόν, αν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Σε τι βάθος βρίσκει Το Quest Q35. Ναι. Ανάλογα το μέγεθος του μετάλλου, αν το αντικείμενο είναι για παράδειγμα ένας μεγάλος όγκος, ένα κυβότιο, θα το δει και πάνω από 1 μέτρο. Μπορεί να φτάσει και στο 1,20 και στο 1,30 σε ένα μεγάλο όγκο. Αν ζητάς να βρεις ένα κασόνι, ένα βαρέλι, θα το πιάσει και στο 1,5 μέτρο. Αν μιλάμε για ένα δαχτυλίδι μικρό, θα το πάμε γύρω στους 25 πόντους. Αν μιλάμε για νόμισμα, θα το φτάσουμε και πάνω και από 30 πόντους. Λοιπόν, ανάλογα τον όγκο του αντικειμένου και την επιλογή και το πρόγραμμα που έχετε βάλει. Εδώ είμαστε.
ένας τυχερός νικητής απόψε κερδίζει ένα pinpointer. Λοιπόν, και πώς θα το κερδίσει αυτό το pinpointer? Θα κάνουμε μία ερώτηση η οποία θα είναι πολύ εύκολη και όποιος την απαντήσει πρώτος, μπράβο του, κέρδισε, συγχαρητήρια. Λοιπόν, ξέρω ότι σας κρατάω σε ανυπομονησία, πρέπει να γίνει και αυτό. Το κατάστημά μας είναι Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης. Βρίσκεται στη Λεωφόρο Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι και δραστηριοποιούμαστε στις πωλήσεις ανιχνευτών μετάλλων εδώ και 27 ολόκληρα χρόνια. Λοιπόν, αυτό το εργαλείο ποιος θα το κερδίσει? Θα το κερδίσει αυτός, να το πω Γεωργία, θα το κερδίσει αυτός που θα απαντήσει στην ερώτηση. Σε ποια ερώτηση? Πώς λέγεται, ποια είναι η ονομασία του? Πώς λέγεται λοιπόν αυτό το οικονομικό pinpointer στο κατάστημα Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης? Όποιος το απαντήσει πρώτος, το κέρδισε. Για να δούμε. Ένα pinpointer οικονομικό. Αξίας 35 ευρώ. Όποιος απαντήσει ποια είναι η εμπορική του ονομασία, απόψε θα το κερδίσει και θα έρθει στο σπίτι του χωρίς καμία επιβάρηση μεταφορικού. Το έχουμε το πρώτο, ήδη. Ποιος είναι ο νικητής? Το έλεγαν πολλές φορές μισό. Θα το πιάσουμε εκείνο που είναι ολόκληρο. Καλά, ο πρώτος νικητής είναι ο κύριος Άγγελος από το Καναδά, αλλά λογικά θα πάει στον επόμενο, υποθέτω. Θα του κόψουμε την τύχη του. Άγγελε, ατύχησες εσύ. Εσύ δεν πιάνεσαι. Λοιπόν, είναι... Βάση περιπτώσει. Καλό βέβαια και πιστεύω ότι θα έχεις τύχη μέσα στην επόμενη χρονιά. Θα σε πάει καλά. Ποιος είναι ο τυχερός νικητής λοιπόν? Κον Παπάκι RT. Ωραία. Απαντάω κιόλας ότι έχει κερδίσει να μας στείλει μήνυμα. Συγχαρητήρια φίλε μου. Κέρδισες το GP Pointer, έτσι λέγεται. Είναι αξίας 35 ευρώ. Είναι το καλύτερο οικονομικό pinpointer στην αγορά. Είναι ανθεκτικότατο, πολύ σκληρό πλαστικό εδώ. Να δείξουμε και την κατασκευή του. Βλέπετε, είναι πολύ καλή κατασκευή εδώ. Ανθεκτικότατο και να πέσει κάτω και να το χτυπήσουμε. Έχει κάποια αντοχή στη βροχή, στις ψυχάλες της βροχής, αλλά δεν μπορεί να κάνει κατάδυση ή τουλάχιστον μπορεί να κάνει κατάδυση μέχρι εδώ που είναι ο φακός, όχι πιο ψηλά. GP Pointer λοιπόν, αξίας 35 ευρώ, στον ένα και μοναδικό τυχερό νικητή, ο οποίος δεν είναι ο Άγγελος από το Καναδά. Άγγελε φίλε μου, συγγνώμη. Όχι, εντάξει, εσύ δεν το κερδίζεις, γιατί είσαι εδώ στην παρέα. Ο τυχερός λοιπόν νικητής ήταν άλλος, αλλά πιστεύω ότι και σένα θα σε πάει καλά, γιατί λοιπόν έχεις και εσύ λοιπόν κάποια καλή άβρα απόψε ειδικά. Λοιπόν, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το live, το τέταρτο live στο TikTok, το οποίο έγινε για να ευχαριστήσουμε τους 7.000 συνδρομητές, οι οποίοι ήρθαν σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Υπενθυμίζω ότι τρέχει ο διαγωνισμός μας, ο εορταστικός, με 3 δώρα, 3 ανιχνευτές μετάλλων Quest X5 αξίας 190 ευρώ, ένα στο Facebook, ένα στο Instagram και ένα στο TikTok. Μπορείτε να κάνετε συμμετοχή αφού μας ακολουθήσετε, αφήστε σχόλιο με tag 2 φίλους σας. Στο Facebook ειδικά θα πρέπει να κάνετε και κοινοποίηση της ανάρτησης στο προσωπικό σας προφίλ. Μπορείτε να λάβετε συμμετοχή με οποιαδήποτε αγορά στο ηλεκτρονικό κατάστημα ανιχνευτές-κυρίτσες.gr από 1 ευρώ. Μην ξεχνάτε, κερδίζετε συμμετοχή, θα πρέπει όμως να βάλετε το κωδικό XMAS23KIR στα σχόλια της παραγγελίας σας. XMAS23KIR. Και αυτό είναι και η λέξη κλειδί. Αν το πατήσετε στο ίντερνετ, XMAS23KIR, θα βρείτε τις αναρτήσεις του διαγωνισμού και πληροφορίες για το πώς μπορείτε να συμμετάσχετε. Λοιπόν, ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. 27 χρόνια λειτουργεί το κατάστημα. Είμαστε επίσημα αντιπροσωπεία για ανιχνευτές μετάλλων στην Ελλάδα. Αντιπροσωπεύουμε κορυφαίες μάρκες West, XP, Lawrence, Rayfinder, Xfinder, Geoscelsis. Λοιπόν, είμαστε επί της Λεωφόρου Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι. Όποιος θέλει μπορεί να περάσει από κοντά να τα πούμε και να του δείξουμε και τα μηχανήματα.
Θα συνεχίσουμε και με άλλα live στο TikTok, θα είμαστε συχνοί. Ευχαριστούμε για την αγάπη σας. Θα κάνουμε συχνά live γιατί βλέπω ότι υπάρχει και μεγάλη ανταπόκριση. Ευχαριστούμε για την αγάπη σας. Δεν θα πω καλά Χριστούγεννα γιατί θα τα πούμε με live μέχρι τα Χριστούγεννα, έτσι. Γεωργία, με κοιτάς έτσι. Εσύ θα κρατάς το κινητό εδώ, κουράγιο, έτσι. Δεν είναι και τόσο, μη γελάς, δεν είναι και τόσο δύσκολο. Λοιπόν, οπότε θα έχουμε και άλλα live. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια στον τυχερό νικητή που κέρδισε το GP Pointer αξίας 35 ευρώ. Και για οτιδήποτε θέλετε μπορείτε να μας στείλετε μήνυμα και να με καλέσετε στο 210 49 05 398. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας υποστηρίξατε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλό βράδυ, πολλά φιλιά σε όλη την Ελλάδα και στο φίλο μας τον Άγγελο από τον Καναδά. Εσύ μη θυμώνεις, θα τα πούμε λίγο αργότερα, θα κάνω βιντεοκλήση. Ευχαριστούμε. Γεια σας.